χρόνια και ζαμάνια. Έχω κάνει 4 διαφορετικές εισαγωγές. Ας μην πούμε γιατί. Αλλά δεν έχει σημασία αυτό. Λοιπόν, πρώτον και κύριο να πω ευχαριστώ στον ξάδερφο που ήρθε να με τιμήσει σήμερα να γράψουμε γι' αυτό. Γιατί αυτό το βίντεο θα χρειαστώ βοήθεια. Για το PC το έκανα. Εντάξει. Ποιο PC, δεν θα πάρει τίποτα εσύ έτσι κι αλλιώς. Θα παίζω σε ένα καλό PC επιτέλους. Μα το δικό σου. Η διαφορά είναι ο επεξεργαστής. Αντί για τα 6 έχεις 4 cores. Έχεις 4 πίσεις αντί για 6. Σιγά το PC. Γενικώς είναι πιο ωραίο το δικό σου, μέσα πολύ, αλλά τέλος πάντων. Συνέχισε. Ωραία, δηλώσεις. Όπως καταλαβαίνετε. Παραδέχτηκε ότι το PC μου είναι πιο ωραίο από το δικό του. Λοιπόν, έχει πλάκα κάνουμε. Κάναμε ένα βίντεο επιστροφής που εντάξει δεν το θεωρώ τόσο βίντεο ότι είχε περιεχόμενο αυτό το βίντεο ώστε να το πάρω σαν βγάλαμε κάτι. Αυτό το βίντεο εδώ στην ουσία είναι η επιστροφή. Ωραία, από αυτό το βίντεο και μετά επιστρέφουμε. Βέβαια δεν επιστρέφουμε στα live streams γιατί δεν έχω τη γραμμή. Περιμένουμε και αυτή. Ήρθε το ένα κομμάτι τώρα. Θα έρθει και το άλλο σιγά σιγά. Λοιπόν, από πού να ξεκινήσω. Το παλιό μου σύστημα, φαίνεται νομίζω εδώ κάτω, που είναι, έχω την παλιά τη μητρική γιατί θα την κάνουμε κάτι άλλο. Για αυτό που κάνω ήταν πολύ μεχ, θα έλεγε κανείς. Φυσικά το είχα πάρει την πιο κατάλληλη περίοδο. Το είχα πάρει όταν φύγαμε από το 1050 και πήγαμε στο 1051 socket, το οποίο κράτησε πάρα πολύ καιρό. Η αλήθεια είναι, κράτησε αρκετά χρόνια. Και όταν εγώ ήθελα να κάνω αναβάθμιση, όταν είχα τη δυνατότητα να κάνω αναβάθμιση, υπήρχε θέμα με το stock, δεν υπήρχαν επεξεργαστές, οι τιμές γιατί το stock ήταν πολύ λίγο, ήταν στο Θεό και δεν σύμφερε να πάρω επεξεργαστή 1150 τέταρτη, νομίζω είναι αυτή. Τα έχω ξεχάσει κιόλας. Τόσο καιρό. Οπότε αποφάσισα σαν βλάκας σχεδόν να κάνω στην πιο κατάλληλη περίοδο αναβάθμιση. Δηλαδή το πρώτο κατάλληλο ήταν το lockdown, το δεύτερο lockdown που βιώνουμε. Το τρίτο λάθος ήταν το παρήγγειλα Black Friday, που το Black Friday ήταν το δεύτερο, όχι τρίτο. Είναι δεύτερο και τρίτο λάθος αυτό ρε παιδί μου, εντάξει. Είναι ότι το παρήγγειλα σε Black Friday, που το Black Friday είναι 27. 27 έπεισε την Παρασκευή γιατί είναι Friday. Και είναι το ότι τελειώνει ο Νοέμβριος και μπαίνουμε στο Δεκέμβριο που σημαίνει γιορτές, που σημαίνει πολλές παραγγελίες, που σημαίνει ότι αργούν πάρα πολύ. Οπότε αυτά που βλέπετε τώρα εδώ εκτός την καταγραφικών βέβαια, που είναι η παλιά μου, η 1050 Ti, θα τα πούμε κιόλας. Κάνα ένα μήνα περίπου να έρθουν και ήρθαν σήμερα που βλέπετε αυτό το βίντεο, 21 του μήνα. Εγώ τα παρήγγειλα 27, περίπου ένα μήνα μετά. Και αποφάσισα να κάνω αναβάθμιση γιατί πλέον δεν μπορούσα να κάνω αυτά που ήθελα στο Premiere, στο Photoshop, να ξεκινήσω και κάποια άλλα projects που ήθελα. Είχα θέμα. Ξέρετε, είχα θέμα και με τα live stream που πέφταν καρέ χωρίς να έχω θέμα με το ίντερνετ επειδή είχα θέμα με τον επεξεργαστή. Δεν μπορούσα να κάνω live streams λόγω του επεξεργαστή, δεν μπορούσα να κάνω record λόγω του επεξεργαστή. Τα θυμάστε αυτά στις αρχές ειδικά. Το φτιάξαμε. Λίγο κουτσά στραβά το OBS ώστε να μην ρίχνει 15 και 10 fps. Να παίζει δηλαδή με 10 και 15 fps στο preview. Και όχι μόνο στο preview, γενικά σε όλο το βίντεο να μην γράφουμε 10 και 15 fps. Αλλά δεν με κάλυπτε, η αλήθεια δεν με κάλυπτε και εντάξει, ήταν καιρός επιτέλους να πάω σε κάτι πιο κυβερνό, να πάω σε κάτι πιο αναβαθμίσιμο. Γιατί αυτό χώνεις και μια RTX ας πούμε 2070, 2060 σε αυτόν, εντάξει 16 και βάζεις και μια τομπανιμετρική αργότερα και πας σε έναν Ryzen 7, ας πούμε ένα Ryzen 9. Οπότε είναι πιο αναβαθμίσιμο. Πάει αυτό το κομμάτι. Πάμε τώρα στο παρόν ρε παιδί μου, στο τι θα γίνει τώρα από εδώ και πέρα. Λοιπόν, λόγω αυτό που σας είπα πριν, λόγω του Premiere, του Photoshop, του Record και όλα αυτά, αποφάσισα να πάω σε αυτόν τον επεξεργαστή. Ναι, θα με σύμφερε να πάω σε Ryzen 3 αν έπαιζα μόνο παιχνίδια ή σε έναν Intel. Αν έπαιζα μόνο παιχνίδια, ειδικά Intel, αν έπαιζα μόνο παιχνίδια. Αλλά λόγω των εργασιών που κάνουμε, χρειαζόμαστε τους πυρήνες και τα threads και την αρχιτεκτονική της AMD. Οπότε πήγα σε έναν Ryzen 5 2600X. Νομίζω ότι έχω μπει στα 465, 4,2. Εντάξει, είμαι γνωστός επεξεργαστής, τούμπανος επεξεργαστής, παίζει τα πάντα, δεν θα έχω πιστεύω κανένα πρόβλημα. Αν έχω ένα μικρό πρόβλημα είναι με την κυρία, με τη 1050 Ti. Αν και είναι σκυλή, με έχει βγάλει από πρόσωπο, την έχω 5 χρόνια, 4 χρόνια, κάπου εκεί. Τελευταία θα τη motherboard. Λοιπόν, σε μνήμες πήγα σε αυτές. Γιατί ας πούμε δεν πήγα σε HyperX RGB, γιατί δεν θέλω RGB. Ξεκινάμε. Λατέρνα θα γίνει η συζήτηση. Είναι αυτό, μπράβο. Ο ξάδερφος συμφωνεί. Δεν θέλω καρνάβαλο, είναι στέλθ, είναι μαύρες μόνο, ούτε καν χρώμα δεν έχουν. Δεν θέλω καρνάβαλο PC, έχω απλά μια λεντοτενία μπλε από πίσω και αυτό είναι όλο. Αργότερα άμα πάρω μια RGB μόνο και μόνο για να αλλάζω χρώματα.
Όχι να παίζει rainbow και τέτοια, δηλαδή να το βάζω μία κόκκινο, μία μπλε, μία μοβ, ανάλογα το film, ας πούμε, στο wallpaper που έχω. Οπότε πήγα σε 2-4, σύντομα θα γίνουν θα πάρω άλλες 2 του ίδιο set. Τη Patriot, τη Viper σειρά, gaming, τέλος πάντων, και καλά, gaming σειρά, στα 3000, DDR4 8GB. Dual channel. Γιατί dual channel και όχι μία μονή, μία οχτάρα, ώστε να πάω σε άλλη μία 8-16 και άλλη μία και άλλες 2 ρε παιδί μου 32. Γιατί αυτές είναι πιο γρήγορες από μία. Και εγώ θέλω την ταχύτητα σε αυτό που κάνω. Γιατί αυτοί δουλεύουν διπλό κανάλι τώρα. Αυτό είναι το θέμα. Ότι είναι 2 μνήμες οι οποίες φιλοξενούν δεδομένα, δεν είναι μόνο μία, οπότε είναι πιο γρήγορες. Μαζί και απλά το κάνω μετά τετρακάναλο, ότι ψήφω τετρακάναλο. Δικάναλο θα είναι. Πόσα σόκετ έχει? 4. Μητρική θα την πούμε στο τέλος του μητρική κιόλας, ότι θα φιλοξενήσει. Οπότε σύντομα θα πάμε και σε αυτό. Φθηνές, καλές, θα πάμε Black Friday και καλά τα πήρα. Λοιπόν, αυτός δεν είναι δικός μου. Αυτός είναι ένας SSD της Patriot 120GB, ό,τι πιο φθηνό 14€ έκανε αυτό το στο Black Friday. Θα μπει σε αυτό. Το PC θα σας πω γιατί μετά. Λοιπόν, τροφοδοτικό τώρα, να αφήσω λίγο αυτά εδώ. Τη Thermaltake είναι ένα. Μισό να κάνω zoom. Πώς λέγεται, κάνει zoom. Smart Series RGB 600W. Λοιπόν, τώρα θα μου πείτε, είπες δεν θες RGB, αλλά πήρες RGB τροφοδοτικό. Δεν το πήρα επειδή ήταν RGB, το πήρα επειδή ήταν το πιο φθηνό σε προσφορά Black Friday τροφοδοτικό και ήταν Thermaltake, γιατί είχε κάτι από κάποιες εταιρείες που δεν μου αρέσουν, τέλος πάντων δεν θα θίξω τώρα καμία άλλη εταιρεία. Οπότε η πιο έμπιστη στην τιμή που θέλω να μου βγει η αναβάθμιση έβγαινε με αυτό. 600W, 8+ white, τέλος πάντων βγήκε και άλλη μια κατηγορία. Και από ό,τι έχω δει, το συγκεκριμένο δεν βγάζει πολλά φωτάκια, ξέρω εγώ. Δεν είναι δυνατό το φωτό. Έχει επιλογή να το βγάλεις. Τότε βγάλει το φωτό, δεν θα μ' αρέσει. Επίσης έχει και light mode, κάνει pulse, ρε παιδί μου, έχει 7 χρώματα και RGB. Μπορώ να το βάλω σε ένα χρώμα, να γίνει μπλε με το τέτοιο. Μπορώ να το κλείσω και τελείως, δεν με νοιάζει. Είναι από κάτω έτσι κι αλλιώς το τροφοδοτικό αυτό. Δεν θα φαίνεται. Στο κουτί, οπότε δεν θα φαίνεται. Τότε... Τώρα κάτω από το νημιστηράκι και μαζί και με το τέτοιο που έχει, το φίλτρο, δεν πιστεύω να φανεί. Οπότε απλά πήγα και σε τροφοδοτικό γιατί έπρεπε αυτόν κάπως να τον τροφοδοτήσω και με το παλιό τροφοδοτικό δεν γινότανε. Και σε μητρική. Budget, value for money, ό,τι θες τα πάντα όλα. Gigabyte B450M DS3H, ναι, καλά το πάω. Version 1, αν δεν κάνω λάθος, δεν ξέρω που το λέει. Παίρνει μέχρι Ryzen 3 3000 και με BIOS update παίρνει τους τελευταίους τους 5. Δεν έχω σκοπό να πάω σε 5 ακόμα, θα το κρατήσω σίγουρα 3-4 χρόνια. Μάλλον, εδώ κράτησα αυτό, οπότε λογικά. Budget, γιατί βγαίνει κάτω από 100€, 60 με 70 γενικά στο ίντερνετ, είτε σε Scrooge είτε σε κάποια άλλα μαγαζιά. Μόσχος. Επίσης είναι budget και όχι είναι value for money, γιατί έχει 4 slots αυτή, μπορείς να βάλεις μέχρι 64GB. Και κυρίως αυτό, κυρίως γι' αυτό, δεν έχει κάτι άλλο. Μετά εντάξει έχει τα RGB, παίρνει και με 2, όλες τις παίρνουν βέβαια. Πλέον και πάει μέχρι τους 3, μέχρι τους 3000, κάνει και ένα overclock, κάνει και ένα υποτιθόμενο. Εντάξει, Gigabyte την επιστρέφω με κλειστά μάτια και η προηγούμενη μητρική Gigabyte ήταν, και την είχα βγάλει τα μάτια. Οπότε δεν πιστεύω να έχω θέμα, είναι και 4K display support, τέλος πάντων τα HDMI που έχει, που δεν θα τα χρησιμοποιήσω ποτέ γιατί έχω dedicated κάρτα γραφικών, έχω εξωτερική κάρτα γραφικών. Τι άλλο να πω για αυτήν, τίποτα, καλή κάρτα ήχου έχει, που σχετικά εντάξει με νοιάζει. Αυτό είναι απλά μια μητρική, δεν έχει κάτι άλλο. Τώρα, το προηγούμενο σύστημα, αυτά που έχω κρατήσει είναι τον σκληρό των 1TB. Αν φαίνεται τον SSD του Kingston μου, κάνει zoom αν θες, τον SSD του Kingston, στα 240GB είναι αυτός, στα 240, και έναν τρίτο που έχω τέλος πάντων, αυτόν δεν ξέρω να σας τον είχα πει, 250GB, ένας laptop σκληρός, τον οποίο τον έχω απλά για να αποθηκεύω κάποια αρχαία, κάποιες εικόνες, κάποιες φωτογραφίες, κάποια βίντεο εκεί πέρα. Οπότε τώρα αυτό που κάνω είναι κατεβάζω κουτί, γιατί το κουτί είναι σχεδόν έτοιμο. Και επίσης κάρτα γραφικών
1050 Ti. Είναι καταρχάς είναι πεντακάθαρο. Γιατί αυτά τα φανάκια δεν έχουν ζώσει να ανάψουν λόγω του συστήματος που είχαν. Δεν την έχω αξιοποιήσει σαν κάρτα. Και είναι πολύ καλή κάρτα. Δεν έχει θέματα, δηλαδή παίζει τα πάντα ακόμα και σήμερα medium high. Κι ας είναι παλιά. Ultra. Κι ας είναι παλιά, ακριβώς παίζει βγήκε από τα καλύτερα chipsets για μένα. Η 10η σειρά έχει από τα καλύτερα chipset γιατί έχουν κρατήσει καιρό, δεν έχουμε δει να πετάνουν τόσο εύκολα τις κάρτες. Αυτό και η 980 Ti είναι τα τσιπάκια που έχω ρωτευτεί εγώ, βέβαια καμιά σχέση με το άλλο, η 980 είναι πολύ ανώτερη. Από αυτή είναι, εγώ αυτή την βάζω κοντά στην 970. Και θα μου πείτε κάποιοι τώρα μπορεί να φωνάζει και να λέτε τι μαλακίες λέει. Αυτή, πιστέψτε με, από θέμα επιδόσης και ταχύτητας, δεν έχει το bitrate. Αυτή έχει 128 bit, 256 νομίζω έχει η τέτοια, η 970, αλλά φτάνει κοντά την 970 ανάλογα και ποια υλοποίηση. Αυτή είναι η WindForce, η OC, όχι απλά η WindForce, είναι λίγο πιο τέτοιο. Λοιπόν, τώρα εδώ θα βάλω, όχι αυτό το κομμάτι του μικροφόνου, άστο εδώ, τροφοδοτικό στο τέλος. Πάμε στην μητρική, θα βάλω αυτά εδώ. Φαίνεται. Ναι. Δείχνει, ωραία. Λοιπόν, δεν έχω ανοίξει τίποτα. Θα τα δούμε. Βέβαια, εγώ τη μητρική την έχω δει. Αυτή εδώ είναι η μητρική. Τώρα την έχω και ανάποδα. Λοιπόν, μέσα μας δίνει 2 σάλτα. Έχω 3 σάλτα και 2 αυτά 5. Εντάξει, θα τα χρησιμοποιήσω απλά κάπου αλλού. Και η μητρική είναι budget. Δεν έχει ούτε αυτοκόλλητα ούτε τίποτα. Ναι, έχει και το Rear.io. Δεν είναι ακριβώς backplate γιατί δεν είναι πίσω όψη της, αλλά ναι, το Rear.io τέλος πάντων, κάπως έτσι όπως το λένε. Το κρατάμε και αυτό και τι έχει manual τα οποία δεν χρειαζόμαστε γιατί πλέον όλα από το ίντερνετ. Λοιπόν, το κουτί το κρατάμε βέβαια γιατί εδώ θα χτίσουμε το PC πριν μπει. Πριν μπει για να διστόρουμε ότι δουλεύουν όλα μια χαρά. Οπότε, βάλω εδώ την μητρική, θα την ανοίξω την μητρική. Να έρθω από εκεί, να τα δω τα δάχτυλά σου και όλα αυτά. Όχι, θα το γράψουμε μετά αυτό, μην αγχώνεσαι καθόλου. Εγώ τώρα απλά μόνο που παιδεύομαι να ανοίξω. Δεν είναι πλάκα δόξουμε. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι μικρούλα. Δεν είναι πολύ μεγάλη, βέβαια. Δεν είναι τόσο μικρό όσο είναι αυτή. Φαίνεται η διαφορά, έτσι αυτή με τα 2, αυτή είναι με τα 4. Στο ύψος είναι το ίδιο. Στο μάκρος είναι λίγο πιο ματζόβολη είναι η άλλη μικρή. Αυτή. Αυτή ναι, ισχύει, είναι λίγο πιο τέτοιο, αλλά αυτή δεν είναι τόσο επεκτάσιμη βέβαια. Όσο είναι αυτή λοιπόν. AMD, ξέρετε, δεν έχει πινάκια εδώ, το πινάκι είναι πάνω στην επεξεργαστή. Λοιπόν, επεξεργαστή στο τέλος. Μνήμες. Να δούμε τι έχει κάνει η Patriot. Εντάξει, τις έχω δει αυτές τις μνήμες. Έχω δει και από την Patriot μνήμες. Δεν θυμάμαι να έχω δει από την Viper σειρά της. Αυτοκόλλητο. Πολύ καλό. Αυτό μ' άρεσε. Δώσε σε μένα το αυτοκόλλητο. Ναι, καλά. Μ' άρεσε πολύ αυτό. Αυτό μ' άρεσε. Δεν έχω ανοίξει καθόλου τέτοιο. Λοιπόν, αυτές εδώ είναι οι μνήμες, είναι βαριές γιατί είναι μεταλλικές. Είναι βαριές γιατί είναι μεταλλικές. Δεν εγώ τώρα φοβάμαι. Λοιπόν, ναι, αυτές έχουν ψύκτρα. Έτσι, αυτές έχουν ψύκτρα, είναι μεταλλικές. Ωραία, τις βάζω και αυτές εδώ, στην άκρη. Δεν χρειάζεται στην άλλο. Βάλτε εδώ. Λοιπόν, επεξεργαστής. Πώς να το κόψω τώρα αυτό. Να φέρω μαχαίρι. Φέρε μαχαίρι και επιστρέφω. Πήραμε το μαχαίρι, εντάξει. Βρήκα και ένα με φράουλες τώρα, δεν έχει σημασία. Λοιπόν, επειδή τα κρατάω, τα προσέχω απλά. Αυτό το αφήνω εκεί. Ο επεξεργαστής. Η αλήθεια είναι ότι γι' αυτό είναι τώρα, μην λέτε ψέματα. Όλοι αυτό είναι θα δείτε, από αυτόν εδώ θα βγουν οι επιδόσεις. Λοιπόν, έχει μέσα, ένα installation. Installation guide. Δεν το και ο επεξεργαστής είναι αυτός εδώ. Εδώ είναι ο επεξεργαστής και το αυτοκόλλητο θα το βάλω. Θα βγάλω το Intel που έχω, θα βάλω της AMD στο ίδιο κομμάτι, τα πλαστικά αυτά και
όλο το βάρος στους Ryzen είναι η ψύκτρα, γιατί δεν είναι σαν τη Intel. Έχετε δει πολλά memes όσοι ασχολείστε. Έχετε δει πάρα πολλά memes. Είναι, γιατί αυτό εδώ το γουρούνι είναι η ψύκτρα, έτσι. Μιλάμε τώρα ότι είναι σαν να παίρνεις ψύκτρα από δεύτερη, τρίτη εταιρεία. Έχει και έχει ήδη πάστα πάνω, πρωτοποθετημένη. Ναι, πρωτοποθετημένη. Αυτό που έχω να πω είναι, δίνουν ό,τι θέλουν πάντως, γιατί αυτό που πήρα από άλλο κατάστημα είναι αλλιώς η ψύκτρα και έχει άλλη επιφάνεια και μην σου πω ότι μου φαίνεται και πιο μικρή αυτή από αλλού. Τέλος πάντων, δεν θα πω τώρα κάτι. Εντάξει, αργότερα μπορώ να πάω σε μια ψύκτρα, σε μια υδρόψυξη. Δηλαδή, νομίζω ότι δεν ήταν μεγαλύτερη τη δικιά μου. Είναι μεγαλύτερη του 3, μικρότερη του 7. Αυτή. Γιατί αυτή είναι η Wraith Spire. Ο 3 έχει την Stealth. Την περίμενες μεγαλύτερη, αυτό θες να πεις? Από τον Γιάννη, από το φίλο μου, την έχω δει νομίζω λίγο μεγαλύτερη. Δεν είμαι σίγουρος, γιατί έχω πριν ένα μήνα το κάνω το PC, οπότε δεν θυμάμαι. Ναι, αυτό όμως εγώ το χρειάζομαι τώρα. Λοιπόν, αυτόν θα τον ανοίξουμε μετά, γιατί δεν σας είπα. Αυτόν είναι εδώ τον υπολογιστή. Είναι υπολογιστής είναι στην ουσία, θα μπει σε άλλο κουτί απλά. Το έχω πάνω, θα το κατεβάσουμε μετά. Θα το δείτε σχεδόν έτοιμο εσείς. Οπότε θα δείξουμε και κατάσταση Windows αυτό, γιατί αυτός θα έχει Windows. Οπότε δεν πιστεύω ένα τέτοιο. Αυτό θα το πάρει η μητέρα μου για το κατάστημά της. Οπότε καταλαβαίνετε πώς πήγε το deal. Οπότε αυτόν θα τον βάλουμε κάπου αλλού, θα γίνει δεύτερος υπολογιστής. Οπότε τώρα αυτό που μας έμεινε, όχι αυτό είναι εδώ, είναι το τροφοδοτικό. Δεν έχουμε ανοίξει το τροφοδοτικό. Λοιπόν, πάμε και στο τροφοδοτικό, δεν το έχω στήσει απλά για να χτίσουμε σιγά σιγά. Το τροφοδοτικό μου αρέσει πολύ. Ξέρω να πάρω το τροφοδοτικό. Αυτό που είχα ράξει στην ουσία μεταχειρισμένο. Ήταν έτοιμο πάνω. Thermal Take τροφοδοτικό. Τι έχει, θα σας πω εγώ, και αυτό είναι για την υγρασία. Στα κινέζικα, γιατί η Thermal Take είναι κινέζικη, όσοι δεν ξέρετε. Και έχει το για μπρίσα. Θετικό. Η συσκευασία, εντάξει, είναι απλή. Μισό λεπτό να κάνω zoom. Κάνε zoom. Ναι. Εντάξει, η συσκευασία είναι απλή, δεν έχει κάτι τρελό. Δεν είναι modular, ούτε semi, ούτε τίποτα. Τα έχει όλα πάνω. Φλεξούδα, βλέπετε. Αυτό θα το αφήσω εκεί, φαίνεται. Όλα. Φαίνονται αυτά εκεί. Α. Αυτό το θέλω. Όχι, καμία σχέση, δεν φαίνεται Ωραία, τίποτα. αυτά εδώ. Τα σκουπίδια μου. Βάλτε τα πιο εκεί. Αυτά εδώ. Κάτσε και αυτά εδώ. Λοιπόν, οκ, μ' αρέσει αυτό. Βαρύ. Αλλά είναι ωραίο. Για κάποιους που δεν ξέρουν κιόλας, το τροφοδοτικό όταν είναι βαρύ είναι και καλό. Έχει καλούς πυκνοτές συνήθως. Δείχνει στιβαρό, ναι. Να το κοιτάτε αυτό, γιατί συνήθως αν είναι ελαφρύ, απλά δεν έχει τόσες προστασίες μέσα. Το RGB, έτσι, αλλάζει τα εφέ, on-off, σωστό. Το RGB φανάκι, μέσα βλέπετε είναι άσπρο, έχει σίτα γι' αυτά, είναι premium, εντάξει, για την τιμή του, ναι. 5 χρόνια εγγύηση δίνει γι' αυτό η Thermal Take, οπότε εντάξει σου λέει. Smart Series, δεν ξέρω, πώς θυμάμαι αυτό να λέγει, δεν ξέρω αν κλείνει. Θα το δούμε. Άμα κλείνει το φανάκι, μην τρομάξετε σε κάποια τροφοδοτικά, δεν χαλάσαν, απλά δεν καταναλώνουν τόσο ρεύμα, τόσο ενέργεια, ώστε να χρειαστεί να ψήξουν μέσα τους πυκνοτές και τους μετασχηματιστές και όλα αυτά που έχουν. Λοιπόν, αυτό εδώ εγώ το κρατάω για να δένω για το cable management. Λοιπόν, οπότε βλέπετε, τα έχει όλα πάνω. Οπότε αυτό είναι για την κάρτα, λογικά, και αυτό εδώ είναι το επεξεργαστή, το χτάπινο. Θα τα δούμε κιόλας αυτά, το τροφοδοτικό θα αφήσω στην άκρη. Για τώρα. Λοιπόν, φέρνω την μητρική και τώρα θα πάμε να κάνουμε την εγκατάσταση. Θες να σηκωθείς? Ναι, μισό. Ωραία. Λοιπόν, Ryzen 5 2600X, 6 πυρήνες, 12 threads. 12 threads, ας πούμε, είναι άλλοι 6 ψεύτικοι πυρήνες. Λοιπόν,
με προσοχή γιατί η AMD έχει τα πινάκια πάνω. Τα πινάκια είναι πάνω στον επεξεργαστή. Οπότε μεγάλη προσοχή. Λοιπόν, ανοίγετε εδώ το μπράτσο. Έτσι, και το τραβάτε πίσω. Ο επεξεργαστής έχει ένα βελάκι. Έχει ένα βελάκι. Το ίδιο βελάκι ή παρόμοιο. Το βελάκι να το. Το βελάκι είναι στην. Να το δείξω στην κάμερα. Το επεξεργαστή. Το επεξεργαστή είναι αυτό εδώ. Αυτό εδώ είναι το βελάκι, το επεξεργαστή. Κάπως. Λοιπόν, το αντίστοιχο βελάκι έχει πάνω η μητρική. Εδώ, άμα φαίνεται, είναι το αντίστοιχο βελάκι, είναι αυτό εδώ. Ωραία. Λοιπόν, κάνει λίγο πιο πίσω τώρα μόνο. Οπότε το σημαδεύετε και τον αφήνετε απαλά με τη φορά. Δεν χρειάζεται να κάνετε, δεν είναι δύσκολο, έτσι. Κουνάτε λίγο τα πλάγια, να δείτε απλά αν κουνιέται. Τον ελέγχετε κιόλας ενώ στον αέρα. Και απλά, χωρίς δυσκολία, δεν έχει πολύ μεγάλη δύναμη, βάζετε το τέτοιο. Βέβαια, εγώ αυτό που θα κάνω λίγο έτσι είναι να τον καθαρίσω από εδώ πάνω. Θα τον καθαρίσω μετά κιόλας για να κουμπίσει καλύτερα η πάστα. Τώρα, αυτό που θα χρειαστούμε, τώρα αυτό που θα βάλουμε είναι την ψύκτρα. Έχει η πάστα, δεν θα τη βγάλω, θα την αφήσω. Αλλά αυτό που θέλω εγώ είναι τα κατσαβίδα μου. Επίσης να δω με τι τέτοιο κατσαβίδι. Ωραία, αυτό μπαίνει μια χαρά. Εγώ θα την αφήσω, δεν θα την βγάλω. Έχω πάστα, μια της Cooler Master τέλος πάντων. Ό,τι πάστα και να βάλετε, για να δείξει λίγο εδώ εμένα. Ό,τι πάστα και να πάρετε, να ξέρετε δεν παίζει τόσο ρόλο. Είναι πώς θα βάλετε. Όσο μεγαλύτερη επιφάνεια του επεξεργαστή γίνεται να καλύψει η ψύκτρα. Λοιπόν, οπότε, τι γίνεται τώρα. Στους AMD, είδες, βιάστηκε. Στους AMD, θα την αφήσω λίγο ανάποδα. Δεν τα χρειαζόμαστε αυτά τα brackets, αυτά τα μπρατσάκια. Αυτά είναι για να βάλουμε υδρόψυξη. Είναι κάποιες υδροψύξεις που απλά πιάνουν από τους γάτους. Οπότε ποια μπρατσάκια? Αυτά εδώ τα δύο. Αυτά εδώ τα Ένα-δύο. Ναι. Ένα-δύο αυτά που τα βάζουν. Τα βάζει η AMD από πιο πριν. Στα έχει, απλά τα έχει η AMD πιο πριν. Αυτά. Αυτά εμείς τα αφαιρούμε, δεν τα χρειαζόμαστε. Λοιπόν, αυτός ο επεξεργαστής. Πες. Αυτός ο επεξεργαστής και να πες. Ναι, σιγά, δεν κάνω στο edit αυτό. Τον έχω με μέγιστη θερμοκρασία που έχει πιάσει σε video games. Destiny 2 είναι 50 βαθμούς σε τεστ που έχουμε κάνει. Πιστεύω θα είναι καλά, ειδικά για πρεμιέρ και τέτοια που εγώ εκεί θα έχω θέμα. Λοιπόν, προσοχή. Αυτό το κρατάτε, το backplate, ώστε πάνω σε αυτό να βιδώσει η ψύκτρα. Λοιπόν, από πού θες? Από εδώ, έτσι ή έτσι? Πού λες? Το βάζω από την άλλη, από δεξιά. Από εδώ? Ναι. Ωραία, από εδώ θα το βάλω. Από αριστερά, από σένα, κατάλαβες. Ωραία. Λοιπόν, θα κάνω λίγο χώρο εγώ αυτά. Τώρα, απλά εφαρμόζετε, κοιτάτε που είναι. Απλά κοιτάτε, εγώ ας πούμε βάζω πρώτα τα δύο πίσω να κουμπίσει. Και μετά να πάει στα δύο μπροστά και βιδώνει τη χιαστή. Πιέζετε λίγο, μη φοβηθείτε. Και μετά πίσω χιαστή. Να το αφήνετε και απλά βιδώνετε και τις υπόλοιπες βίδες. Μη φοβηθείτε δηλαδή και να το πιέσετε λίγο παραπάνω. Δεν παθαίνει κάτι. Με λίγη προσοχή και όχι απότομα το βιδώνετε μέχρι εκεί να νιώσετε ρε παιδί μου ότι... Άμα δεν βιδώσει καλά, ξέρω εγώ την ψύχρα, τι μπορεί να παιχτεί. Κοίτα, το κάναμε με την ίδια ψύκτρα. Όταν την πέρασα, ωραία φίλε, μας έφυγε. Μας πήγαινε μπρος πίσω ρε παιδί μου και απλά απλώθηκε λίγο η πάστα. Δεν έπαθα κάτι και η θερμοκρασία ήταν 50 βαθμούς. Σας είπα δηλαδή δεν είδαμε κανένα πρόβλημα. Στη θερμοκρασία το βιδώνεις απλά. Λίγο τώρα δύναμη υπολογίστε το, εντάξει, να μην είναι πάρα πολύ. Και απλά ελέγξτε να εφάπτει καλά. Ωραία. Να μην κουνιέται. Ναι, δεν κουνιέται, βλέπεις το κρατάω. Με λίγα λόγια. Λοιπόν,
Τώρα, το τέτοιο του επεξεργαστή είναι CPU fan εδώ πάνω, σε αυτή τη μητρική. Ψάχνετε το CPU fan να λέει. Όπως λέει εδώ, CPU fan. Τώρα εγώ θα κάνω εδώ έναν κόμπο. Πατέντα κόμπος, να μικρύνει λίγο το καλώδιο. Μια καλό cable management. Για ναι, να φαίνεται λίγο πιο ωραία. Εντάξει, άμα είστε λίγο άρρωστοι σαν εμένα, ας πούμε, είναι ένα τρίκ που μπορείτε να κάνετε, γιατί ορίστε φαίνεται και καλά λίγο πιο συμμαζεμένο. Δεν επηρεάζει σε κάτι αυτό. Λοιπόν, τώρα οι μνήμες είναι το αιώνιο πρόβλημα όλων. Πώς οι μνήμες, τι μνήμες και όλα αυτά. Στους AMD μπαίνουν στο 2 και στο 4. Είναι το πρώτο κανάλι για τους AMD, εκεί δουλεύουν καλύτερα οι AMD. Λοιπόν, οπότε Να ακουστεί το crack. να ακουστεί το crack, θα ακουστεί, θα το ακούσεις, περίμενε. Λοιπόν, τη βάζετε, προσοχή να ελέγξει το δοντάκι, ας πούμε, όπως εγώ που δεν το έλεγξα και το έβαλα ανάποδα. Και άμα κάνεις το crack. Και αν κάνεις το crack μπορεί να σπάσεις τη μνήμη στη μέση, οπότε το δοντάκι αυτό να είναι με το δοντάκι αυτό εδώ πέρα, να ταιριάζουν, να είναι στην ίδια θέση. Λοιπόν, οπότε κλακ. Δεν το έκανα τώρα, ανάποδα, όχι. Λοιπόν, πιάνετε, κλακ από τη μία. Λοιπόν, όπως στη μία μνήμη βάλαμε και την άλλη. Δεν είναι κάτι, να έχουν ένα κενό για να δουλεύουν σε ένα κανάλι. Γιατί με ένα κενό είναι ένα κανάλι αυτό, ένα κανάλι αυτό. Δουλεύουν μαζί, δεν δουλεύουν ξεχωριστά, έτσι. Αυτά τα δύο είναι συνδεδεμένα. Και αυτά τα δύο είναι επίσης συνδεδεμένα. Οπότε, άμα βάλετε στο ένα και στο 2 είναι άκυρο, δουλεύει μόνο μία μνήμη. Και αν βάλετε στο 2 και στο 3 είναι άλλη μνήμη. Αν βάλετε στο 3 και στο 4 δουλεύουν ξεχωριστά, δεν υπάρχει λόγος. Λοιπόν, τώρα βλέπετε, έχω βάλει το τροφοδοτικό και έχω βάλει και την κάρτα γραφικών. Γιατί αυτό σας το προτείνω κάθε φορά που κάνετε καινούριο σύστημα. Το έχω μάθει αυτό από τα βίντεο που βλέπω γενικά, τέλος πάντων, για ελληνικές λύσεις, ξέρω, δείτε γκρέμερς, εγώ από κοίτα εδώ. Τι γίνεται, αν κάτι σου χαλάσει, μέσα στο κουτί θα είναι πολύ δύσκολο να το βρεις. Μπορεί να βάλεις λάθος στον επεξεργαστή, κάτι, οτιδήποτε. Ενώ έτσι, τα έχεις όλα ανοιχτά και βλέπεις τι φταίει, τι δεν σύνδεσες λάθος στις μνήμες, τι μπορεί να φταίει και οτιδήποτε. Οπότε θα συνδέσουμε θα συνδέσουμε στην ουσία κανονικά τη μητρική στο τροφοδοτικό και θα δούμε αν μπουτάρει, αν ποστάρει, ρε παιδί μου, και δουλεύει κανονικά το σύστημά μας έτσι όπως θέλουμε, ώστε να πάμε να το χτίσουμε. Τι γίνεται, αν έχετε κάρτα γραφικών στον επεξεργαστή, δεν χρειάζεται να βάλετε dedicated, δηλαδή την εξωτερική κάρτα, όπως έχω κάνει εγώ. Απλά επειδή οι Ryzen αυτοί δεν έχουν κάρτα γραφικών, αναγκάζομαι και βάζω αυτή τώρα. Λοιπόν, και θέλω και τον επεξεργαστή. Αυτά τα τρία θέλουμε. Θέλουμε το 24πινο της μητρικής, το 8πινο, να το βάλω και καλά, του επεξεργαστή και το οτιδήποτε είναι της μητρικής που εδώ κρέμεται σαν τέτοιο. Λοιπόν, ανοίγω. Για να μου πείτε πώς θα το ανοίξεις αφού δεν έχεις κουμπί. Λοιπόν, αυτό τώρα για να σας το δείξω, αυτό πρέπει να γυρίσω λίγο τη μητρική. Λοιπόν, όπως είναι εδώ το front panel, έχει κάπου power. Ωραία, το power. Με ένα μεταλλικό απλά τέτοιο το βραχικυκλώνεται και δούλεψε. Βέβαια τώρα, το λάθος που έχω κάνει εγώ, να το και το RGB. Να το και το RGB. Βέβαια το λάθος τώρα που έχω κάνει εγώ, ωραία, αυτό δεν μας αρέσει. Οπότε το κλείνουμε. Οπότε συνδέω την τηλεόραση και επιστρέφουμε μόλις δω τι παίζει. Λοιπόν, μπήκε, δεν ξέρω τι έπαθε. Δεν έκανε τίποτα διαφορετικό, απλά σύνδεσα την οθόνη. Και όπως βλέπετε, ποστάρει, ρε παιδί μου, τώρα είμαστε μια χαρά. Άμα πας εδώ, δίνει τους βαθμούς. Μισό. Είμαστε 26 βαθμούς τώρα. Αλλά είναι και εκτός κουτιού, έτσι. 8 GB RAM, τα διάβασε κανονικά. Voltages, ο υπολογιστής λέω όχι. Ο επεξεργαστής είναι χρονισμένος στα 3,6. Έχει βέβαια και τα boost. Για αρχή θα τα αφήσω. Για αρχή, να δω πώς θα δουλεύει με τα τεστ και αυτά. Δεν χρειάζεται να πειραματιστώ τώρα πολύ με overclock. Μπορεί να το πάω στα 3,9. Να το κάνω κάτι τέτοιο.
Οπότε τώρα αφού βλέπουμε ότι δουλεύει και τα διαβάζω όλα μια χαρά και δουλεύει η κάρτα γραφικών, αυτό που κάνουμε είναι exit, yes, και απλά μπορείτε να κλείσετε το τροφοδοτικό, δεν παθαίνει τίποτα. Απλά κλείσετε το τροφοδοτικό και δεν παθαίνει τίποτα. Λοιπόν, τώρα βγάζω τα ξεστίνα αυτά και επιστρέφουμε να το χτίσουμε μέσα στον υπολογιστή. Λοιπόν, αφού το τεστάραμε, είδατε πώς γίνεται η διαδικασία και αυτά. Βέβαια, ό,τι απορία θέλετε, ενοχλήστε με είτε στα social media είτε κάτω στην περιγραφή. Απλά τώρα ήταν πολύ καλή ευκαιρία που έκανα αναβάθμιση να σας τα δείξω. Μακάρι στην πορεία να ανέβει το κανάλι, να μπορώ να σας τα δείξω πιο εύκολα αυτά. Λοιπόν, τώρα τι γίνεται. Το κουτί πάνω γράφει Α για τα ATX, μη για τα Micro ATX και I για τα Mini ITX, όχι ATX, ITX. Είναι πολύ μικρές οι τέτοιες. Λοιπόν, εμάς επειδή ήταν Micro ATX, δεν ήταν, ναι, εμείς πάμε στο ATX, οπότε θα είναι λογικά εκεί. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να τεστάρουμε. Και ναι, και δυστυχώς εγώ θα... Ωραία, πως θα παίζει να έχω θέμα εκεί. Θα δούμε. Αυτά μου αρέσουν. Λοιπόν, πριν απ' όλα Rear IO, backplate. Εντάξει, είναι το κάλυμα για τις πίσω θύρες στην ουσία αυτό. Λοιπόν, το τοποθετούμε, όπως βλέπετε δεν είναι πολύ απλό. Μπαίνει έτσι, προσέξτε πως το βάλετε. Μπαίνει... Να το τεστάρω. Ναι, μπαίνει έτσι. Είναι πολύ απλό, εντάξει, είναι φθηνή μητρική, δεν είναι ούτε με αυτοκόλλητα, gigabyte και τέτοια. Απλά είναι πολύ καλή για value for money και είναι αρκετά καλή. Είναι πολύ καλή, όχι ναι, για αυτά τέτοιο. Επίσης θα υπάρχουν και μελλοντικά βίντεο που θα τεστάρουν το PC, μπορεί να έχει κάποιο live stream. Και τα πράγματά σου στη link στην περιγραφή ή όχι? Ό,τι hardware έχω, όχι από κατάστημα, θα σας βάλω τα ονόματα, να μπορείτε να ψάξετε εσείς σε όλη τη μέση θέλετε. Απλά επειδή εγώ ήθελα από το συγκεκριμένο κατάστημα, τα παίρνω το συγκεκριμένο κατάστημα. Αυτό, απλά, μιας και το είπαμε τώρα αυτό, όχι αυτό δεν το χρειάζομαι ακόμα. Κάτι το χρειάζομαι για να δω, δεν ξέρω τι θέλω. Ναι, χρειαζόμαστε. Λοιπόν, όλο αυτό εδώ ίσα ίσα είναι οκ. Λοιπόν, ένα έχουμε εδώ και ένα έχουμε εδώ. Θέλουμε ένα εδώ, οπότε δεν αλλάζουμε εμείς κάτι. Οπότε αυτό να το κοιτάτε ρε παιδί μου, να βλέπετε που μπορεί να χρειάζεται να τη βιδώσετε. Οπότε την αφήνω εδώ, γιατί το έκανα αυτό. Λοιπόν, ώρα που το είπαμε αυτό πριν, αυτό που σας προτείνω σίγουρα, δεν σας προτείνω ας πούμε πάρτε από συγκεκριμένο κατάστημα. Αυτό που να κοιτάτε είναι την εγγύηση, τι εγγύηση μπορείτε να έχετε, τι επιλογές σας μπορεί να έχετε και όλα να τα πάρετε από ένα. Ή τουλάχιστον τα κόμπο, δηλαδή επεξεργαστή μνήμη μητρική από ένα, κάρτα γραφικών από άλλο, σκληρούς από άλλο ας πούμε, τροφοδοτικό από άλλο, αλλά το κόμπο, μητρική, επεξεργαστή μνήμες, κυρίως αυτά να τα παίρνετε από ένα σε περίπτωση που χαλάσουν κάτι ή ένα από αυτά, όπως είναι, διδομένα, σε κουτί, τα στέλνετε πίσω, τα τεστάρουν. Και έχετε την εγγύησή σας, παιδί μου, είτε τα λεφτά είτε τα οτιδήποτε. Λοιπόν, τώρα, αφού δεν θα χρειάζεται να το αλλάξουμε, το μόνο που θα κάνουμε είναι να βιδώσουμε. Βέβαια, για να βιδώσουμε πρέπει να έχουμε βίδες. Λοιπόν, υποθέτω ότι είναι αυτές. Μπράβο, αυτές με το κεφάλι. Επίσης, για αυτή τη δουλειά προτείνω μαγνητικό. Ταψαβίδι. Λοιπόν, ναι, μια χαρά. Το καλύτερο είναι να βάλετε πρώτα την πιο κεντρική και γωνία πάνω να είναι λίγο πιο σταθερή. Έτσι να μην χρειάζεται να την κουνάτε. Μαγνητικό της θα βοηθούσε πάρα πολύ. Είναι, ναι, για αυτή τη δουλειά δηλαδή καλό είναι να παίρνετε να έχετε μαγνητικό κατσαβίδι ή αν όχι μαγνητικό, εντάξει, προσέχετε ρε παιδί μου λίγο να... μια πατέντα κάτι. Απλά το μαγνητικό εδώ βοηθάει full υπερβολικά για αυτή τη δουλειά. Ειδικά στις πάνω βίδες που είναι κρυμμένες. Λοιπόν, για τη μητρική, γιατί κάποιοι δεν ξέρουν πώς να διαλέξουν μητρική. Μητρική θα διαλέξετε. Πρώτον θα κοιτάξετε το μέγεθος του κουτιού σας. Τι παίρνει το κουτί. Εδώ
αυτό ή δεν βιδώνει. Να κοιτάτε τι μέγεθος παίρνει το κουτί σας. Είναι μικρότερη αυτή είναι μικρότερη. Ωραία, έχει κάπου αλλού και δεν βλέπω. Ναι, έχει, ρε, εσύ ξέρεις κάτι, εντάξει, οκ, αλλά τώρα μου την έχεις βάλει εκεί πάνω από τις μνήμες. Δεν μπορώ να σας τη δείξω, την τρύπα. Γιατί με το ζόρι τη βλέπω. Αλλά τι φάση τώρα αυτό. Αυτό, εντάξει, και να μην τα βιδώσετε όλα, δεν είναι το πρόβλημα εκεί, είναι για τη γύρωση πιο πολύ. Γιώνεται η μητρική για να μην υπάρχουν βραχικυκλώματα πίσω επειδή είναι πλακέτα, είναι όλα κολλημένα. Έχουμε μέταλλα, όπα. Κάπου μου φύγε η βίδα. Γιατί παραδείγματο η μητρική δεν πάει πουθενά. Θα βιδώσω από κάτω, την πάρω εκεί θα την αφήσω. Αλλά δεν έχω βίδες. Που σημαίνει όταν δεν έχεις βίδες πρέπει να βρεις. Και εγώ τις έχω κρατημένες. Σίγουρα. Στο παλιό κουτί, ναι. Πάντα, παιδιά, καλό είναι το κουτί της μητρικής ειδικά να το κρατάτε. Όχι, δεν τα έχω εδώ. Δεν τα έχω εδώ. Καλό είναι, παιδιά, τα παλιά να τα κρατάτε. Όχι τα παλιά, τα κουτιά να τα κρατάτε, γιατί αν θέλετε να πουλήσετε τη μητρική τη βάζετε κατευθείαν και τέτοιο. Εγώ τώρα δεν θυμάμαι. Το έχω βάλει. Ιωπ. Ναι. Εδώ έχω βίδες. Γενικά, να έχετε τέτοια σακουλάκια χρησιμεύουν πάντα. Τώρα εγώ θέλω βίδες, τώρα αυτές που θέλω εδώ να τις βρω. Είμαι θεούλης. Σ' αρέσει το τέτοιο? Ποια? Το SSD. Όμορφος ο πετάς. Τα πόσο είναι αυτός? Αυτός είναι 240 GB. Υπεραρκετό για Windows μόνο. Αν και τώρα με αυτή τη μητρική η επόμενη αναβάθμιση είναι M2 και 16 GB, όπως είπαμε. M2 και αυτόν λογικά θα τον έχω μόνο για παιχνίδια ή για το μοντάζ. Λογικά μόνο για μοντάζ δεν έχω. Αυτή βίδωσε, αυτό βίδωσε. Ωραία. Βίδωσε. Αφήσαμε μόνο μία πάνω. Δεν είναι κακό. Δεν θα πάθει τίποτα. Αυτό, γιατί εκείνη την πάνω τώρα δεν τη βλέπω. Και δεν μπαίνει το κατσαβίδι γιατί μπαίνει στραβά επειδή είναι ο ανεμιστήρας. Επίσης πρέπει να αλλάξω για τον ανεμιστήρα. Όχι, αυτό πρέπει να το κάνω και καμιά άλλη μέρα χωρίς τέτοιο. Λοιπόν, αφού μπήκε μητρική με όλα τα σχετικά, θα βάλουμε τροφοδοτικό με τα καλώδια. Δεν είναι κάτι αυτό, το χτάπινο της μητρικής στη μητρική, από μέσα χωράει πάνω και ας την δόθει μη φοβάστε. Το εξάπινο για μένα της δικιάς μου κάρτας γραφικών και το 24πινο που χρειαζόμαστε για τη μητρική και να τροφοδοτήσει της RAM και όλα τα υπόλοιπα. Για τους SSD, τα SATA και όλα αυτά, και αυτά είναι έξτρα, οπότε σε αυτά δεν χρειάζεται να σας δείξω κάτι. Οπότε βάζω τροφοδοτικό και βάζω και μετά αυτό που έχει μείνει είναι η κάρτα γραφικών και απλά να σας δείξω το τέτοιο. Δεν έχει κάτι άλλο. Αυτό. Λοιπόν, επειδή δεν μπορούσε ο ξαδερφός να συνεχίσει, γιατί καθίσαμε αρκετή ώρα και τέτοιο, λοιπόν, είμαστε σε αυτό το στάδιο, επίσης εκεί είναι χάλια. Λοιπόν, τα έχουμε βάλει 24πινο τα πάντα όλα, front panel, δεν βαίνει τώρα τόσο καλά, λόγω σκιάς είναι το front panel, και έχει μείνει να βάλω την κάρτα γραφικών μόνο, να κάνω cable management και να βάλω τα SATA καλώδια. Επίσης εδώ κρέμεται αυτό γιατί είναι από την προέκταση των αντάπτορα για τα δυο φανάκια. Θα το φτιάξω αυτό, οπότε στείνω την κάμερα για να το δούμε μετά μαζί. Λοιπόν, οπότε τώρα αυτό που έχει μείνει είναι να βάλω κάρτα γραφικών. Απλά πριν τη βάλω να βρω τις βίδες, γιατί σε έχω κάπου εδώ πέρα και δεν θυμάμαι ποιες είναι. Λοιπόν, ωραία, τις βρήκα, τις βίδες. 2 βίδες θα χρειαστούμε. Έχω τραβήξει το καλώδιο, αλλά τώρα που το βλέπω πρέπει να φτιάξω πρώτα. Πρέπει να φτιαχτεί πρώτα αυτό. Και τώρα από εδώ θα το βάλω προσωρινά έτσι. Επειδή είναι διπλό αυτό, ένα από εδώ, ένα προς τα πάνω. Οπότε τώρα αυτό που μένει είναι
Οκ. Λοιπόν, με αυτή τη μητρική δεν είναι στα δύο πάνω, είναι ένα κάτω. Οπότε βγάζετε το ένα, αυτό να το κοιτάξετε, ανάλογα τη μητρική. Τώρα εμένα αναγκαστικά δείτε ότι είναι φθηνό και αυτά σπάνε, είναι κονσέρβα. Θα μείνει ανοιχτό το πάνω, το πίσω εντάξει. Μικρό, το κακό μένα με ψιλονοχλεί στο κομμάτι του OCD, εντάξει, πρέπει να βρω μια πατέντα να το φτιάξω. Μετά τη δίνουμε την κάρτα για να μην γκρέμεται από το PCI Express μόνο, γιατί θα σπάσει αυτό, μην το αφήνετε έτσι. Ειδικά είναι και ανάλογα κάρτα γραφικών έτσι που... γιατί κάθε κάρτα γραφικών έχει διαφορετική ψύκτρα. Λοιπόν, οπότε αυτό το αφήνουμε εκτός, το γυρνάμε, δεν θα βάλω μόνο αυτό, όχι. Έτσι το βάλω και απλά θα κάνω το κλασικό, θα το δέσω. Έλα. Λοιπόν, μπήκε αυτό, θα το δέσω εγώ. Μπορεί και να μην χρειαστεί καν να το δέσω, αλλά θέλω να το βάλω εδώ. Για καλό ή για κακό. Λοιπόν, τώρα αυτά, απλά το φωτογραφικό επειδή είναι καινούργιο είναι λίγο σφιχτά. Τα καλώδια θα τα φτιάξω λίγο, δεν είναι κάτι αυτά. Περισσότερο είναι έτοιμο. Το μόνο απλά που θέλει είναι να βάλω τα SATA. Μόνο που, να το λάθος μου, έπρεπε να βάλω πρώτα τα SATA και μετά την κάρτα γραφικών, γιατί θέλω 3 SATA. Οπότε, βγάζω τα γραφικών, βάζω τα SATA και επιστρέφω. Λοιπόν, σχεδόν τελειώσαμε αυτόν τον υπολογιστή, είμαστε κάπου εδώ. Νομίζω από εκεί ότι καλά είμαι, δεν θα δυσκολευτώ πολύ. Θα τα μαζέψω από βέβαια με tie wraps. Έτσι. Ουσιαστικά είναι έτοιμος, βάλαμε κάρτα γραφικών, συνδέσαμε όλα τα SATA από εδώ κάτω, δεν ξέρω αν φαίνεται, είναι όλα συνδεδεμένα. Μνήμες, όλα τα πάντα είμαστε έτοιμοι, ουσιαστικά θα τον βάλω να αποστάρει. Αυτόν. Οπότε τώρα το μόνο που δεν θα σας δείξω είναι το cable management, λίγο που θα κάτσω να το φτιάξω. Κάτσω να το φτιάχνω, το βάζω να δουλέψει και γυρνάμε στον ουσία με συμπεράσματα και πώς μου φάνηκαν λίγο οι πρώτες εντυπώσεις μόλις μπήκα στον υπολογιστή, στο UEFI, ξέρω εγώ, στον Bios και όλα αυτά. Αυτό θα το χτίσω εκτός κάμερας και απλά θα σας δείξω, μπορεί να σας δείξω μόνο την εγκατάσταση Windows. Σε αυτόν εδώ πέρα να δείτε πως είναι, γιατί αυτός έχει Windows σκληρός, λογικά δεν θα τα διαβάσει. Δηλαδή όσο το έχω κάνει το έχει διαβάσει, τώρα θα δούμε πως και τι. Εγώ φτιάχνω, ξεκινάω να φτιάχνω, αλλά ναι, οπότε φτιάχνω cable management και επιστρέφουμε να σας πω πώς μου κάνει. Και με αυτόν εδώ τον υπολογιστή που θα δούμε, αυτόν μπορείς να τον έχω ήδη έτοιμο και απλά να σας τον δείξω στη δεύτερη οθόνη. Αυτό οπότε επιστρέφουμε σε λίγο. Λοιπόν, 2 μέρες μετά. Τώρα βλέπετε, τώρα έχει άλλο ήχο, γιατί γράφω με το μικρόφωνο τώρα αφού έχουμε το σύστημα εδώ. Λοιπόν, 2 μέρες μετά, γιατί χρειάστηκε να κάνω εγκατάσταση Windows, οπότε με πήρε 1 μέρα, χθες δηλαδή. Και χθες που έκανα την εγκατάσταση που έπαιξα κάποια παιχνίδια, οπότε έπρεπε να ζήσω λίγο την εμπειρία. Να ζήσω εννοώ να τον δουλέψω λίγο για να σας πω εντυπώσεις. Έχουμε και λέμε, δεν τον δοκίμασα σε Premiere, οπότε δεν έχει δουλέψει εκεί που τον πήρα στην ουσία, θα δουλέψει μετά εδώ, θα δείξει τι κάνει στο 4K. Έτσι, γιατί όλο το βίντεο είναι 4K 30 fps, το έχουμε γραμμένο με το Redmi Note 9. Όταν έκανα τελευταία φορά 4K βίντεο με το Redmi Note 9, είχα θέμα, με το ζόρι έκανα edit. Λοιπόν, έχω γράψει εδώ πέρα κάποια παιχνίδια και παράλληλα θα σας δείχνω κάποια benchmarks. Δεν είχα πολλά παιχνίδια, δυστυχώς, ώστε να δείξω πληθώρα παιχνιδιών. Έπαιξα 4 παιχνίδια, συν από εμπειρία που δούλεψα τον υπολογιστή κανονικά. Λοιπόν, έπαιξα GTA, κλασικά. Στο GTA όλα τέρμα,
όλα καρατέρμα εκτός MSAA, Reflection MSAA, off αυτά, και το shader high, αντί για very high και τα advanced. Λοιπόν, στην ουσία αυτά τα 4-3 στην ουσία. Γιατί δεν είχαν μεγάλη διαφορά στα FPS με MSAA, με τα δύο, με MSAA και Reflection MSAA. Διαφορά στα γραφικά δεν είδα, από θέμα λεπτομεριών και αυτά. Το ίδιο όμορφο για τα χρόνια που έχουν περάσει παιχνίδι. 60 με 70 FPS, χωρίς record. Εσείς το record το είδατε νομίζω σε μια στιγμή να πέφτει και στα 50 FPS, 50-55, δεν έπεσε τουλάχιστον κάτω από 50. Καθόλου. Ακόμα και στο record δεν έπεσε κάτω από 50. Αλλά όταν είσαι δηλαδή σε όχημα, όπως είδατε, παίζει 60 με 70 FPS και κάποια στιγμή έφτασε και 80, ειδικά μες στην πόλη. Εκεί που πέφτουν λίγο το FPS είναι όταν βγαίνεις εκτός πόλη, πας στα χωριά στο GTA που είναι πιο ανοιχτός ο κόσμος, οπότε κάνει περισσότερο render. Η χρήση του CPU ήταν 40 με 36%, 30 με 40 τέλος πάντων, ήταν μέσα εκεί, 30 με 40%, το οποίο αυτό εγώ δεν το έχω δει σε μένα. Δουλεύει μονίμως ο υπολογιστής 100%, 40% δούλευε έτσι, σε idle. Οπότε οι 4 παραπάνω πυρήνες και τα 10 threads παραπάνω κάναν διαφορά. Η GPU δούλευε 100% και έφτασε μέχρι 56 βαθμούς. Που είναι μια χαρά ικανοποιητικά, δηλαδή δεν έφτασε τίποτα από τα δύο, δεν φτάσανε στο σημείο ώστε να δημιουργηθεί thermal throttling. Και άλλα, δοκίμασα The Division. Λοιπόν, το The Division δεν ξέρω, είναι λίγο πιο απαιτητικό παιχνίδι από το GTA βέβαια. High με medium, άμα είδατε. Νομίζω το preset ήταν high, αν δεν κάνω λάθος. Έπαιζε με 40 fps, ας πούμε, εκεί 50-40 fps και 30, πολύ ικανοποιητικά. Βέβαια, παρένθεση, σε αυτό που βλέπετε εσείς, επειδή ήταν και με record, έκανε εγγραφή δηλαδή την οθόνη παράλληλα, βάλτε 5 με 10 fps σε κάποια παιχνίδια πάνω, δηλαδή και που ήταν 30-32 ήταν 40-42. Στο The Division είναι 35, ας πούμε, οπότε να ξέρετε, αυτό θα δείτε 5 με 10 fps σε κάποια σημεία, άμα είχατε το ίδιο combo κι εσείς. Η GPU δούλεψε 97%, σχεδόν τέρμα, στους 60 βαθμούς, πάρα πολύ καλά. Δηλαδή στο μόνο παιχνίδι που ζορίσκανε το The Division, αλλά δεν κόλλησε ποτέ, δηλαδή δεν σταμάτησε ποτέ να μη φορτώσει, γιατί δεν έπαιζε το The Division, δεν το έχω πει και αυτό. Το The Division δεν έπαιζε στον προηγούμενο. Εσύ μη φτύνεις, είπαμε, σταμάτα. Το The Division δεν έπαιζε στον προηγούμενο επεξεργαστή και δεν μου φόρτωνε τίποτα. Ή έπεφτα από τον κόσμο, ή η πόλη ήταν μαύρη. Ναι, αυτό που ακούσατε. Ήταν μαύρη, δεν υπήρχαν κτίρια. Πάρα πολύ καλά, πολύ ικανοποιημένος, γιατί σκεφτείτε, έχω μια 1050 Ti σε έναν Ryzen 5 2600X. Οπότε η κάρτα γραφικών είναι λίγο πιο κάτω από τον επεξεργαστή. 4 GB όμως, μπορείς να φορτώσεις τέτοιο, καλή ψήξη, μπορείς να την κάνεις overclock, οπότε και ένα εξάπινο κιόλας, οπότε μπορείς να την κάνεις και το overclock του πράγματος. Overwatch τζάμπα το κρατάω αυτό, γιατί δεν έγραψα τελικά, γιατί έπαιζα. Overwatch, το preset στα γραφικά, epic. Όπως το δίνει όμως, δεν το πειράξα παραπάνω. Αυτό που είδα στα FPS ήταν 55. Βέβαια, εσείς τα βλέπετε τώρα αναλυτικά, τα βλέπετε κανονικά, γιατί δεν τα θυμάμαι. 50 με 55, δεν το είδα να πέφτει τουλάχιστον εγώ κάτω από 50. Και μη πω, ήταν κολλημένο στα 55 FPS. 0 lag, 0 να κόψει ένα καρέ, να κάνει, ας πούμε, αυτό το teleport στην εικόνα. Τίποτα. Φυσικά σε ό,τι δοκίμασα δεν το έκανε αυτό. Δεν το έκανε καθόλου, γιατί ήμουν συνηθισμένος σε αυτά. Και αυτό που έπαιξα ήταν FIFA 19. Και γιατί το λέω αυτό? Το FIFA 19 σε διπύρινο δεν παίζει με 2 πυρήνες, και έπρεπε να βάλεις ένα πατσάκι. Οπότε έβαζες 2 DLL αρχεία,
τα έφτιαχνες εκεί με ένα tool και έπαιζε. Και συγκεκριμένα και στον δικό μου επεξεργαστή έπρεπε να κατεβάσω άλλη μια εφαρμογή η οποία καταναλώνει την χρήση του επεξεργαστή στη συγκεκριμένη εφαρμογή που επιλέγεις. Οπότε εγώ έβαζα το FIFA μείον 20% για να μπορέσει να μην κολλάει, ας πούμε, ή να μην φριζάρει και να χρειαστεί να ξαναγυρίσω να ξανανοίξω το παιχνίδι. Όλα τέρμα. Ό,τι υπάρχει τέρμα στο FIFA δεν έχει, 3 ρυθμίσεις έχει: DirectX, γραφικά Ultra και Anti-Aliasing, ας πούμε επί 8 ή επί 16, δεν θυμάμαι τώρα τι έχει, και full screen 1080p. 100 fps και σε κάποια παιχνίδια 100 και πάνω. Νομίζω παίζει ρόλο και ανάλογα το στάδιο, σε ποιο στάδιο παίζεις. Εγώ, ας πούμε, σε αυτό που δοκίμασα, που σας έκανα και record, ήταν τη Tottenham, που είναι το μεγάλο, είναι το καινούριο στάδιο, οπότε μπορεί και να πέφτανε και 10 fps. Σε κάποια παιχνίδια που έπαιξα έπαιζε και πάνω από 90 fps, ήταν 90 σταθερά και 30 καρέ το δευτερόλεπτο πώς το λένε, στα cutscenes. Τώρα για χρήση νομίζω δεν χρειάζεται να το πούμε, στο FIFA ειδικά, που είναι ένας κλειστός χώρος, έτσι. Και το μόνο που κάνει, ας πούμε, είναι το στάδιο, τους παίκτες και τους θεατές. Βέβαια η κάρτα γραφικών δούλευε σχεδόν 100% 90% και ο επεξεργαστής ήταν στα 27. Θερμοκρασίες 55 για CPU και 57 για GPU. Βέβαια μιλάμε ότι τον είχα ζωρίσει με 3 παιχνίδια πιο πριν. Έτσι, δηλαδή δεν είναι ότι έπαιξε μόνο με αυτό. Στο πρώτο παιχνίδι δούλεψε με 53, μετά ξανά έπεσε. Όπα. Βέβαια δεν ξέρω θερμοκρασίες στο Overwatch, θα τις δω στο μοντάζ και εγώ τις θερμοκρασίες. Γιατί δεν ξέρετε καθόλου, μόνο τα FPS είδα, να ξέρω περίπου που είναι. Δεν πίστευα να πήγε πάνω από 60-50 βαθμούς, όχι πάνω από 55, όχι πάνω από 55, πάνω από 60 μέχρι 55-60, εγώ πιστεύω κάπου εκεί θα ήταν. Γιατί και στο FIFA 55 ήταν και στο GTA 56, μόνο στο The Division που πήγε τα 63, που δεν ήταν κάτι τρελό. Δηλαδή και 70 να δούλευε δεν θα μου φαινόταν περίεργο, γιατί έχει και υψηλά clocks. Παίζει και με υψηλά clocks. Βέβαια αυτός, με μια υδρόψυξη στις ίδιες θερμοκρασίες μπορείς να πας και μέχρι τα 5. Δεν ξέρω τώρα κατά πόσο το χρειάζεται ένας τέτοιος επεξεργαστής ή οποιοδήποτε τέτοιος επεξεργαστής, ο οποίος έχει 6 πυρήνες και 12 threads, δηλαδή έχει πυρήνες να φορτώσει εργασίες. Και στην ουσία αυτή εδώ ήταν η εμπειρία μου στο κομμάτι του multitasking. Δεν μου κόλλησε κανένα παιχνίδι σε Alt-Tab. Κανένα. Control Escape βέβαια είναι πιο καλό, αλλά ακόμη και στο Alt-Tab δεν μου κόλλησε ούτε ένα παιχνίδι, τίποτα. Είχα ανοίξει GTA και PUBG Lite, δούλευαν και τα δύο μια χαρά. Όχι βέβαια για να παίξω, δεν έπαιξα στο PUBG, ενώ έπαιζα GTA και άνοιξα το PUBG Lite, μπήκα μέσα στο παιχνίδι για να δω κάτι που ήθελα και δούλευε μια χαρά, με Discord ανοιχτό, Spotify επίσης ανοιχτό, που το Spotify καταναλώνει αρκετούς, να το πω έτσι, πόρους. Δεν μου κόλλησε ποτέ στο τίποτα. Και στο record δούλευε μια χαρά. Ακόμα και όταν έκανα record και το Alt-Tab και όλα αυτά δούλευε τέλεια. Είχα ανοιχτό Webex, Microsoft, έκανα κάτι στο σκληρό, οπότε δούλευε και εκεί. Ανοιχτό Steam, Spotify, είχα ας πούμε 6-7 εφαρμογές. Δεν έκανε ένα μισό να πει ξέρεις κάτι φίλε, με κούρασες, με φόρτωσες. Όχι. Ήταν εκεί και λέει είμαι μια χαρά, δεν τον ζόρισα, δεν έχω προλάβει να τον ζωρίσω. Αυτό βέβαια θα φανεί από το Premiere. Θα φανεί από το Premiere και στο Photoshop να δω τι θα κάνει. Βέβαια εντάξει, το Photoshop όχι τόσο πολύ, βέβαια σε κάνα 3D άμα κάνω ή σε κάνα After Effect που δεν το έχω. Τέλος θα δούμε προσωρινά σε Premiere και σε τέτοιο, και ειδικά Premiere 4K. Έτσι το υπενθυμίζω, 4K 30 fps, έχει μεγάλη διαφορά από το 1080, οπότε εκεί θα δείξει την πραγματική του δύναμη, να το πω έτσι.
Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Δεν έχω να σας πω και πολλά γιατί τον έχω δουλέψει μισή μέρα. Χθες το απόγευμα μόνο. Λόγω αυτών που σας είπα. Οπότε τώρα αυτό που αναμένεται είναι βέβαια να σας πω στο Instagram πώς και τι διάφορες είδα, ας πούμε, και όλα αυτά. Επίσης μου άρεσε πολύ ένας πολύ μεγάλος πόντος στην AMD για το πώς έχει κάνει το profile το έτοιμο, το έτσι που πηγαίνει στα 4,2 και το είδα δούλευε όντως πάρα πολύ καλά. Δηλαδή όταν δεν είχα κάποιο παιχνίδι, δεν δούλευε στα 4,2, δούλευε ας πούμε στα 3,2. Όσο είναι χρονισμένος, νομίζω 3,2 είναι 3,4, δεν θυμάμαι. Δούλευε εκεί, ας πούμε. Τον πέτυχα και μια φορά να είναι στα 2,9, δηλαδή στα 3 κοντά στα 3 GHz. Μάλλον αυτό βοηθάει πολύ στην οικονομία βέβαια που κάνει, γιατί δεν δουλεύει μονίμως σε στο μεγάλο clock. Οπότε όσο σου λέω, από τη στιγμή που δεν με χρησιμοποιείς, δεν καταναλώνεις πόρους, δεν χρειάζεται να καταναλώνω το ρεύμα για να φορτώσω όλα αυτά τα clocks. Και μ' άρεσε πολύ επίσης ότι οι θερμοκρασίες, γιατί συνήθως σε αυτά τα προφίλ, γι' αυτό καθόμαστε και ασχολούμαστε μόνοι μας με το overclock, είναι ότι δίνουν πολλά voltages, επειδή πολλοί κόσμος δεν ξέρει για την ασφάλεια και καλά το επεξεργαστεί, ώστε παίρνει ρεύμα, καταναλώνει δηλαδή παραπάνω με overclock, το οποίο δεν χρειάζεται τόσο ρεύμα και πολλές φορές πέφτουν και επιδόσεις. Μ' άρεσε που δεν είδα κάτι τέτοιο. Δεν είδα. Δούλευε σε καλά voltages, σταθερά, δεν ανέβαζαν θερμοκρασίες, γιατί όσο περισσότερο voltage, όσο περισσότερο ρεύμα δίνεις, τόσο μεγαλύτερες θερμοκρασίες έχεις, οπότε thermal throttling και τα σχετικά. Δεν το είδα και μου άρεσε πάρα πολύ και είναι ένας πολύ μεγάλος πόντος από μένα στην AMD, γιατί δεν είχα δουλέψει ποτέ Ryzen. Αυτός είναι 2 βέβαια. Ναι, και 2. Φυσικά γενικά Ryzen. Από 1 μέχρι 4 ας πούμε. Μέχρι την 4η γενιά. Δεν έχω δουλέψει καθόλου, δεν τον έχω στην κατοχή μου έτσι. Βέβαια, μακάρι να είχα την επιλογή να μπορώ να σας δείχνω περισσότερα τέτοια. Δηλαδή, να σας δείχνω από τα PC builds, όχι δηλαδή να είναι δικά μου, απλά να χτίζουμε ένα PC για να το βλέπετε. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε πάρα πολύ. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like. Θα περιμένω σχόλιά σας και εντυπώσεις κάτω στα σχόλια. Ένα follow στο Instagram. Θα συνεχίσουμε εκεί. Θα σας πω, ή μπορεί κάποιο live stream να κάνω στο Instagram και να σας πω κάποιες εντυπώσεις και όλα αυτά, αφού ανεβάσω το βίντεο ώστε να το έχω δουλέψει. Άμα θέλετε, μπείτε στον Discord server που είναι κάτω και αυτό στην περιγραφή. Ενημερώνουμε και για βίντεο, για ό,τι θες, δηλαδή μπες εκεί, τα έχουμε όλα έτοιμα. Παίζουμε και όλες παιχνίδια. Άμα θες, κάνε join, μήπως παίξουμε τίποτα. Ευχαριστώ πάρα πολύ αν μείνετε μέχρι εδώ, αν είδατε όλο το βίντεο. Και να είστε πάντα καλά, να προσέχετε και θα πούμε σε κάποιο άλλο βίντεο. Γεια σας.